Θα ήθελα λίγο να μας συστήσεις εσύ για το ποιος είσαι, πώς σε λένε, ναι, και την όλη κατάστασή σου. Ωραία. Είμαι ο Άγγελος Πεντάρης, είμαι 29 ετών και είμαι μουσικός και motivational speaker, αλλά ασχολούμαι και πάρα πολύ με τον αθλητισμό. Η κατάστασή μου... Ή όπως θες να το πεις. Όχι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ένας από τους λόγους που είμαι εδώ σήμερα για να συζητήσουμε είναι επειδή είμαι αθλητής και μουσικός με εγκεφαλική παράλυση και επειδή γεννήθηκα πρόωρα, διαγνώστηκα με τετραπληγία. Τώρα το τι σημαίνει αυτό μπορώ να το εξηγήσω και λίγο περισσότερο. Ναι, πες. Στην ουσία, λόγω έλλειψης οξυγόνου, έπρεπε να βγω από την κοιλιά της μητέρας μου πιο νωρίς και από όλη τη διαδικασία μέχρι να γεννηθώ και να με βάλουν στη θερμοκοιτίδα όπου θα είχα υποστήριξη από μηχάνημα, δεν πήγε οξυγόνο στον εγκέφαλο και αυτό προκάλεσε μια βλάβη στα σημεία του εγκεφάλου που ελέγχουν τα 4 άκρα. Οπότε γι' αυτό και η διάγνωση είναι τετραπληγία και όχι διπληγία. Μαζί με αυτή τη διάγνωση, θεωρητικά, από 5 διαφορετικούς γιατρούς είχα τη διάγνωση ότι δεν θα κουνήσω πόδια και χέρια ποτέ, ότι δεν θα μπορώ να ζήσω μια ανεξάρτητη ζωή και είχαν πει στους γονείς μου ότι θα πρέπει για πάντα ή αυτοί ή κάποιος άλλος να με βοηθάει. Αλλά τώρα τα κουνάς όλα στα χέρια και τα πόδια. Ναι, τώρα θα έλεγα ότι έχω φύγει πλέον αρκετά μακριά από αυτή τη διάγνωση, αλλά δεν είναι κάτι που έγινε κατά τύχη. Ποτέ δεν πίστευα ούτε εγώ ούτε οι γονείς μου ότι θα είμαστε σε αυτό το σημείο, να κάνω τόσα πολλά πράγματα, αλλά σίγουρα όλο αυτό δεν έχει γίνει κατά τύχη. Έγινε με πολύ σκληρή δουλειά, με πειθαρχία και με στόχους, χωρίς να είμαστε όμως δεσμευμένοι σε κάποιο συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Αυτό που ένοιαζε και εμένα και την οικογένειά μου ήταν να δίνουμε το 100% τη συγκεκριμένη μέρα. Άρα πιο πολύ go with the flow, progress δεν είναι linear και... Δεν θα χρησιμοποιούσα τη φράση go with the flow και θα σου πω ακριβώς γιατί. Επειδή το go with the flow προϋποθέτει ότι υπάρχει και μια χαλαρότητα και μια εμπιστοσύνη, που όλα αυτά είναι πολύ θετικά στοιχεία και προσπαθώ να τα φέρω πιο πολύ στη ζωή μου στο σήμερα, αλλά στο τότε και για μένα αλλά και για τους γονείς μου, όταν υπάρχει μια τόσο βαριά διάγνωση, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος φόβος και αυτός ο φόβος ή μπορεί να κινητοποιήσει κάποιον ή να τον οθήσει να δουλέψει πιο σκληρά για να αποφύγει αυτό που φοβάται. Στη δικιά μου περίπτωση, εγώ από πολύ μικρός κατάλαβα ότι για να φτιάξω μια ζωή που μου αρέσει, που με εκφράζει και που την έχω διαλέξει και είναι συνειδητή και δεν είναι απλά «οκ, αυτό είναι», θα πρέπει να δουλέψω πάρα πολύ σκληρά. Και θυμάμαι δηλαδή 7 χρονών να έχω αυτή τη σκέψη, να λέω ότι τα άλλα παιδιά περπατάνε, τρέχουν, παίζουν μπάσκετ, κάνουν ό,τι άθλημα θέλουν, χωρίς να το προσπαθήσουν πολύ και για μένα είναι δύσκολο. Αλλά παίρνω την απόφαση τώρα ότι ό,τι και να σημαίνει αυτό, όσο και να πρέπει να δουλέψω παραπάνω, θα το κάνω, επειδή ξέρω ότι μέσα από αυτό τουλάχιστον η ζωή που θα ζω θα είναι κάτι που έχω διαλέξει και κάτι που θέλω. Οπότε θα έλεγα ότι αντί από go with the flow ήταν λίγο πάρα πολύ φόβος, πολύ όμως πειθαρχία και θέληση. Και μετά θα έλεγα ότι όταν το κάνεις όλο αυτό το σύνολο και λες ότι θα τα δώσω όλα,
μετά δεν έχεις πολλές προσδοκίες όμως, λες θα τα δώσω όλα και ό,τι βγει και όπου μας πάει. Εκεί είναι το κομμάτι που λίγο αφήνεσαι. Αλλά νομίζω ότι ο φόβος μου δεν με άφηνε να κάνω πολύ go with the flow. Είναι full εμφανές ότι έχεις ασχοληθεί πάρα πολύ με τον αθλητισμό, γιατί ό,τι έχεις πει μέχρι στιγμής είναι πράγματα τα οποία εμένα ο αθλητισμός, τώρα που το κάνω πιο έντονα, μου έχει μάθει τα τελευταία χρόνια. Σκέψου να είσαι μικρό παιδί και πρέπει να τα συνειδητοποιήσεις εκείνη τη στιγμή και να τα συνειδητοποιήσεις μεγαλώνοντας ότι κάπως έτσι εξελίσσεσαι. Στην ουσία, επειδή τώρα είπες κάτι που για μένα ήταν κλειδί, η ακριβώς σκέψη που είχα στα 7 χρονών που έλεγα ήταν ότι εγώ για να προχωρήσω στη ζωή μου I have to get comfortable with being uncomfortable. Full. Και ήταν σαν εκείνη τη μέρα διάλεξα. Είπα, uncomfortable it is. Πάμε. Εσύ το έκανες στα 7 και εγώ το έκανα στα 27 μου. Δεν έχει σημασία, αλλά επειδή είναι πολύ εύκολο να κάνεις μια απόφαση μια μέρα και μετά την επόμενη μέρα να μην το τηρήσεις. Το ξανααποφασίζω κάθε μέρα και σε κάθε προπόνηση και σε κάθε... είναι απόφαση ξανά, επειδή λόγω του ότι έχω κάνει τόσο πολύ φυσικοθεραπεία, τόσο πολύ γυμναστική και είναι αυτό μέσα στο DNA μου πια. Έχω περάσει σίγουρα τις 10.000 ώρες, αυτό που λένε... για να γίνεις ειδικός πρέπει να... Αυτό λένε ότι για να γίνεις... για να γίνεις πάρα πολύ καλός excelling σε κάτι, πρέπει να ασχοληθείς με αυτό. Κάθισα και έκανα έναν υπολογισμό μια φορά και αν οι υπολογισμοί μου είναι σωστοί, αυτό στη φυσικοθεραπεία πρέπει να το πέρασα γύρω στα 17 μου. Και τώρα είμαι 29, οπότε το έχω περάσει αρκετά, αλλά ξέρεις, για μένα είναι πυλώνας μέσα στη ζωή μου η φυσικοθεραπεία και η γυμναστική και το κάνω ακόμα επειδή με βάζει σε αυτό το mood ότι πρέπει κάθε μέρα ό,τι έχεις διαλέξει. Για μένα, ας πούμε, έχω διαλέξει να είμαι επαγγελματίας drummer και μουσικός. Κάθε μέρα πρέπει να το ξαναδιαλέγεις. Κάθε μέρα πρέπει να ξαναδιαλέγεις το σώμα σου, την υγεία σου. Όλα αυτά είναι πράγματα που δεν φτάνει μια στιγμή και ένα training camp. Είναι κάθε μέρα που ξυπνάς τι θα διαλέξεις. Σίγουρα. Η απόφαση είναι πάντα κάθε μέρα και είναι πάντα συνειδητή. Θύμισε ότι όταν εγώ σε γνώρισα, όταν σε έτρεχα σαν κρύπα από πίσω στο Άκα, γεια σου! Για όσους δεν ξέρουν, βασικά είχα πάει για προπόνηση στο Άκα και ήσουν εσύ και έκανες τη δική σου προπόνηση εκεί και ήταν μία από τις μέρες στις οποίες εγώ ήμουν σε full nagging κατάσταση, στις οποίες, obviously, more often than not, αυτή είναι η κατάσταση. Δηλαδή, ο εγκεφαλός σου πάντα πριν την προπόνηση και γενικά μες τη μέρα θα δημιουργήσει οποιαδήποτε, νομίζω, εξήγηση, οποιοδήποτε επιχείρημα να σου πει ότι δεν χρειάζεται να κάνεις την προπόνηση σήμερα ή ότι δεν είσαι στα τέλειά σου ή να βρει κάποια δικαιολογία. Ναι, αλλά ταυτόχρονα νομίζω ότι παράλληλα με αυτό, ασχολείσαι και εσύ πολύ με τον αθλητισμό. Έχεις τραυματιστεί? Πολλές φορές. Έχεις τραυματιστεί αρκετά που να σε βγάλει για αρκετό καιρό εκτός και να θέλεις και να μην μπορείς να κάνεις? Φουλ, πάρα πολύ. Εκείνες τις μέρες που ήθελες και δεν μπορούσες, αν ξαφνικά κάποιος σου έλεγε μπορείς, πήγαινε, θα πήγαινες και θα έτρεγες σαν να μην υπάρχει αύριο. Και επειδή έχω περάσει πάρα πολλούς τραυματισμούς, πολλά χειρουργία, πάρα πολύ σωματικό πόνο, για μένα νιώθω ότι από τη στιγμή που είμαι καλά, δεν έχω κάποιο τραυματισμό, δεν πονάω, είναι σχεδόν αμαρτία να μην πάω και να μην χρησιμοποιήσω το σώμα μου, επειδή υπάρχει μια πιο
νέα εκδοχή του εαυτού μου. Υπάρχει ο άγγελος, το παιδάκι, που δεν μπορεί να διανοηθεί να τρέξει ή να πάει να παίξει drums για ώρες ή να κάνει όλα αυτά που κάνω εγώ τώρα. Οπότε, για μένα είναι και ένας τρόπος να δείχνω σεβασμό προς τον εαυτό μου, στο παιδί που έκανε όλη αυτή τη δουλειά, και έκανε όλη αυτή τη δουλειά χωρίς να ξέρει αν το αποτέλεσμα είναι guaranteed ή όχι. Επειδή είναι πάρα πολύ εύκολο αν πούμε ότι «OK, Κατρίν, θα κάνεις για έναν ολόκληρο χρόνο προπόνηση, αλλά μετά θα πας να κάνεις το full Ironman και σου λέω ότι θα το πετύχεις και θα το...» Δεν είναι τίποτα guaranteed. Τίποτα. Οπότε για αυτό είναι το πιο δύσκολο. Να κάνεις όλη τη δουλειά χωρίς να υπάρχει κανένα safety net, ότι ο αγώνας θα σου βγει, ότι θα πάνε όλα καλά, ότι... και αυτή είναι η μεγαλύτερη δυσκολία. Όταν σου λέω ότι στο τέλος μπορεί να μην υπάρχει prize. Το θέλεις ακόμα. Το θέλεις δηλαδή για τη διαδικασία ή για το prize. Αυτό που πες, είπες άπειρα πράγματα τα οποία ήμουν κάπως λαμπάκια. Καταρχάς το ότι είναι σεβασμός προς εσένα. Full. Δηλαδή δεν μπορώ καν να διανοηθώ να συγκριθώ με εσένα, αλλά σίγουρα ταυτίζομαι σε ένα επίπεδο, γιατί όταν έχω κάποιον αγώνα, ο οποίος δεν είναι ο αρχικός μου στόχος, αλλά είναι ένας αγώνας μέσα σαν build-up, ας πούμε. Ναι, ένα σκαλοπάτι. Ένα σκαλοπάτι. Και που μπορεί να ξυπνήσω και την ημέρα και να μην νιώθω full motivated να δώσω το 100% μου, να πάω να τρέξω, να υπάρξω εκεί, να μην είναι μέσα μου τόσο πολύ σαν, ξέρεις, έντονα να τρέξω και να αγωνιστώ. Και πάλι θα προσπαθήσω να είμαι, αλλά και σε κάθε προπόνηση βασικά, θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο παρούσα γίνεται, όσο πιο εκεί γίνεται, γιατί πιστεύω ότι αν δεν σέβομαι τον χρόνο μου, τον εαυτό μου, δεν είναι τίποτα guaranteed, ούτε και στη δική μου περίπτωση, και πάλι θα κάτσω κάθε μέρα και θα ξυπνήσω και θα κάνω την προπόνησή μου, επειδή πραγματικά αυτό, επειδή με σέβομαι και επειδή έχω πάρει αυτή την απόφαση. Και ό,τι είπες, μπορώ να φανταστώ ότι για σένα μπορεί να είναι επί 2, επί 3, επί 10. Και είναι όντως πάρα πολύ συγκινητικό να το ακούω. Και μιλώντας γι' αυτό, δεν ξέρω αν θέλεις να μιλήσεις για το δικό support system, για την οικογένειά σου, φίλους, αδέρφια, την αδερφή σου που την ξέρω όλος τυχαίως. Ναι. Ναι, σίγουρα σε αυτό είμαι πάρα πολύ τυχερός. Επειδή δεν είναι ότι έχω τώρα ένα support system, πάντα είχα ένα support system. Ξέρεις, κάποια κομμάτια αυτού του συστήματος έρχονται και φεύγουν, το καθένα με τον χρόνο του, και άλλα είναι εκεί για να μείνουν. Αλλά πιστεύω ότι το σημαντικό με το support system, επειδή παλιά ένιωθα ότι πρέπει να δουλέψω και να κάνω τη φυσικοθεραπεία και να πετύχω και το δύσκολο άθλημα που κανένας δεν νόμιζε ότι μπορώ να κάνω, για να αποδείξω κιόλας στους γύρω μου που με υποστηρίζουν ότι, παιδιά, η προσπάθεια που κάνετε κι εσείς και η θυσία που κάνετε κι εσείς αξίζει, επειδή κοιτάξτε, τα καταφέρνουμε και διαλέγουμε και δύσκολα πράγματα και τα καταφέρνουμε. Τώρα πια έχω καταλάβει ότι το support system που έχω είναι αληθινό support system, επειδή δεν περιμένουν τίποτα από μένα. Με αγαπάνε που υπάρχω και αναπνέω. Και αντίστοιχα και εγώ τους αγαπάω που υπάρχουν και αναπνέουν χωρίς να περιμένω τίποτα από εκείνους. Και νομίζω ότι αυτό είναι που δημιουργεί ένα support system. Όμως, πέρα από αυτό, ξέροντας ότι
δεν κάνω κάτι πλέον για εκείνους, το κάνω για εμένα και όποιος θέλει συμπορεύεται μαζί μου. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάτι πιο ωραίο. Π.χ. Έτρεξα τα 5 χιλιόμετρα τώρα στον ημιμαραθώνιο της Αθήνας και δίπλα μου ήταν η αδερφή μου που με υποστηρίζει στα πάντα, όπως και εγώ την υποστηρίζω στα πάντα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Ναι, ο κολλητός μου που ήρθε από την Αγγλία κιόλας για να τρέξει και ένας από τους λόγους που τρέχω είναι επειδή μου είχε πει ότι θα κάνει το Half Ironman και λέω γιατί να μην βάλω κι εγώ έναν μεγάλο στόχο για μένα, που αυτός ο μεγάλος στόχος ήταν το πρώτο μου πεντάρι. Ο μπαμπάς μου επίσης τρέχει δίπλα μου και στους 2 αγώνες που έχω πάει και στους 3 μάλλον, και έχω τόσο πολύ κόσμο που δεν λέει, ας πούμε, λεκτικά ναι, σε υποστηρίζω, ό,τι χρειάζεσαι πες μου, είμαι εδώ. Είναι απλά εκεί, δίπλα μου. Δεν είναι παρουσία, που για μένα το να δώσει κάποιος παρουσία είναι κάτι που είναι priceless. Δεν μπορείς να το συγκρίνεις με τίποτα άλλο. Με τίποτα. Πω. Χρειαζόμουν πάρα πολύ να το ακούσω αυτό. Εμένα, δεν ξέρω αν έχεις κάποια συμβουλή για μένα προσωπικά, αλλά εμένα νιώθω ότι δεν έχω ξεπεράσει ακόμα το level του ότι θα απογοητεύσω ανθρώπους που είναι γύρω για support. Κοίτα, συμβουλή δεν θα σου δώσω, επειδή δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά αυτό που θα σου έλεγα λίγο να σκεφτείς και να δεις είναι ότι αν ήσουν εσύ εκεί για κάποιον και τα κατάφερνε, θα χαιρόσουν που ήσουν εκεί να γιορτάσεις μαζί του ή μαζί της ότι τα κατάφερε. Αν όμως πήγαινες να υποστηρίξεις κάποιον και δεν τα κατάφερνε και στεναχωριότανε και έκλαιγε και ήτανε όλο, εσύ θα ένιωθες πω ήρθα να τη δω να τα καταφέρνει και δεν τα κατάφερνε, ή θα ένιωθες ευτυχώς που ήρθα επειδή τώρα που δεν τα κατάφερε και με χρειάζεται ακόμα περισσότερο, μπορώ να είμαι δίπλα. Για συμπόνια, συμπαράσταση. Για μια αγκαλιά, για μια υποστήριξη. Ναι. Εντάξει, προφανώς θα σκεφτόμουν το δεύτερο. Θα ήμουν εκεί για υποστήριξη και θα χαιρόμουν που θα είμαι εκεί και πάλι, ναι, για να είμαι εκεί σαν support system, οτιδήποτε είναι και αυτό. Αλλά δεν ξέρω, δεν μπορώ να το ξεκλειδώσω ακόμα. Ίσως πρέπει να το σκέφτομαι πιο συχνά αυτό που λες. Αλλά δεν πιστεύω ότι κανένας σε υποστηρίζει για το αποτέλεσμα. Ναι, σε υποστηρίζουν για τη διαδικασία και για την πορεία και για την προσπάθεια. Που πιστεύω ότι είναι και ο λόγος που πρέπει και εσύ να υποστηρίξεις τον εαυτό σου. Ναι, ισχύει αυτό. Ευχαριστώ. Το χρειαζόμουν λίγο αυτό. Πόσο έχεις ζήσει και στο εξωτερικό. Ναι. Πόσο εύκολα προσβάσιμη είναι η Αθήνα και γενικά σαν άτομο με τετραπληγία, αλλά και ειδικά ως άτομο που θέλει και ασχολείται με τον αθλητισμό. Στον αθλητισμό σε ποιο κομμάτι, δηλαδή πώς μπορώ να το πάω συγκεκριμένα προς τον αθλητισμό? Καλή ερώτηση. Σκεφτόμουν πάρα πολλά πράγματα γενικά, δηλαδή και σκεφτόμουν και σε ένα γυμναστήριο αν υπάρχουν personal trainers οι οποίοι μπορούν να λειτουργήσουν και να δουλέψουν με σένα, ή αν τα γυμναστήρια ήδη είναι δομημένα αρχιτεκτονικά για άτομα σαν και σένα, να μπορείς να κινήσεις το χώρο εύκολα και το πάρκινγκ του γυμναστηρίου, ας πούμε, κατάλαβες, οτιδήποτε είναι γύρω από αυτό. Συνήθως και το γυμναστήριο το ίδιο μέσα δεν είναι δομημένο. Και έχω πει πολλές φορές σε γυμναστήρια που έχω βρεθεί ότι
κάποια πράγματα είναι πολύ απλά και θα μπορούσαν να αλλάχτούν. Π.χ. Υπάρχει, κατεβαίνεις μια σκάλα που στρίβει και έχουν στην αρχή εκεί που κρατιέσαι είναι από τα αριστερά και μετά πάει εκεί που κρατιέσαι είναι από τα δεξιά. Οπότε αν κάποιος το χρησιμοποιεί και έχει και μια τσάντα και ένα νερό και ένα παγούρι, κάτι και κρατάει, πρέπει να κάνει στάση στα σκαλιά και να αλλάξει, δηλαδή εκεί σε ποιο χέρι κρατάει τι για να έχει το αντίστοιχο χέρι ελεύθερο. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα που λες τώρα αυτό δεν τους ζητάω ούτε να αλλάξουν το κτίριο, ούτε να βάλουν ασανσέρ, απλά να υπάρχει μια συνοχή. Και δεν υπάρχει. Αλλά επειδή, εντάξει, και μπορούμε να πάμε και πιο βαθιά σε αυτή τη συζήτηση και να μιλήσουμε για το πόσο πολύ η Ελλάδα δεν έχει τις κατάλληλες υποδομές σε μέρη και τέτοια. Αλλά νομίζω ότι αυτό το ξέρουμε όλοι, δεν είναι πια μυστικό. Είναι κρίμα όμως όταν χτίζονται, ας πούμε, καινούργιες εγκαταστάσεις και πάλι κάνουμε τα ίδια λάθη. Επειδή όταν κάνεις ένα λάθος μία φορά, είναι λάθος. Όταν ξανακάνεις όμως ίδια μοτίβα, τότε απλά είναι επιλογή. Και πέρα από αυτό, για να μπορώ να ζήσω εγώ τη δικιά μου ζωή και να είμαι ok σαν άγγελος, δεν μπορώ συνέχεια όπου πηγαίνω να κολλάω και να λέω πω κοίτα αυτό είναι λάθος και αυτό είναι λάθος. Επειδή μετά θα είμαι μόνιμα στεναχωρημένος και νευριασμένος. Οπότε έχω μάθει να περιμένω ότι δεν θα υπάρχει καμία υποδομή και καμία βοήθεια. Και όταν περιμένεις το 0 και σου έρχεται το 1, λες καλημέρα σήμερα. Και βέβαια όμως παράλληλα με αυτό, επειδή δεν πρόκειται να θυσιάσω εγώ, ας πούμε, τη ζωή που θέλω να κάνω και πάλι έρχεται το support system που είναι οι φίλοι και όλο αυτό που λένε ότι ok, μπορεί να χρειαστεί να βοηθήσουμε εμείς λίγο παραπάνω ή μπορεί να πρέπει να πάμε, ξέρω εγώ, σε εκείνο το μέρος και όχι σε εκείνο. Που λες ότι ok, και αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αλλά πέρα από αυτό, κοιτάω κι εγώ για να κάνω τη δικιά μου ζωή καλύτερη, τι μπορώ να κάνω. Π.χ. από τότε που ξεκίνησα να τρέχω, ενώ το πάρκινγκ ήταν κάποτε πολύ μεγάλο θέμα για μένα και απέφευγα μέρη επειδή έλεγα ότι δεν θα βρω να παρκάρω, τώρα μπορώ να πάω να παρκάρω κάπου όπου να είναι και 4 τετράγωνα και επειδή τρέχω, ξαφνικά το να περπατήσω 4 τετράγωνα, ενώ κάποτε θα μου ήταν αδύνατον ή πάρα πολύ σοβαρή υπερπροσπάθεια, τώρα δεν είναι κάτι. Και αυτό είναι κάτι που, ναι, έκανα πολύ έξτρα κόπο και το έκανα ίσως για άλλο σκοπό στην αρχή, αλλά το τρέξιμο με έχει επηρεάσει στην καθημερινότητά μου και στην κοινωνική μου ζωή και σε πολλά άλλα σημεία εκτός από το να τρέχω απλά. Ναι, αυτό είναι φανταστικό. Αν και είναι κρίμα που γυμναστήρια τα οποία η χρήση τους, ο λόγος ύπαρξής τους είναι να δουλεύεις το σώμα σου και για να γίνεις πιο δυνατός. Ναι. Και θα πρέπει να είναι προσβάσιμο σε όλους. Ειδικά στα άτομα, εντάξει όχι ειδικά, αλλά σίγουρα να συμπεριλαμβάνουν και τα άτομα που το χρειάζεται πάρα πολύ. Ναι, και ας πούμε, είναι και η αναπηρία ένα κομμάτι, αλλά είναι και, ας πούμε, βλέπω ανθρώπους στο γυμναστήριο που ταλαιπωρούνται με αυτό που σου ανέφερα, με το ότι δεν έχουν να κρατηθούν, που είναι, ας πούμε, ηλικιωμένοι άνθρωποι με πατερίτσα. Όχι, και αυτό σκεφτόμουν. Πρέπει στη μέση, στα σκαλιά, που δεν είναι επικίνδυνο να κάτσουν εκεί πέρα, να αλλάζουν από που κρατιούνται. Και ένας, ας πούμε, που είναι 75-80 χρονών και έχει την όρεξη, τη θέληση και θέλει να πάει γυμναστήριο, δεν τον βοηθάμε. Πραγματικά το πήρες από το στόμα μου, σκεφτόμουν. Εγώ στα γυρατιά που θα θέλω ακόμα να πηγαίνω γυμναστήριο, γιατί το να σηκώνεις βάρη είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα και τα πιο σωστά πράγματα που μπορείς να κάνεις. Ναι. Όταν φτάσω και αν καταφέρω να φτάσω μέχρι τότε, θα θέλω να συνεχίσω να γυμνάζω το σώμα μου και να
να δουλεύω στη σημερινή μου μάζα, γιατί αυτή είναι η προστασία μου. Και την ισορροπία μου και όλα τα πάντα. Θα ήθελα να πηγαίνω γυμναστήριο και να μπορώ να κινούμε στα χώρα εύκολα. Στο προηγούμενο γυμναστήριο που πήγαινα, ένα διαφορετικό, είχα μόλις μετακομίσει και έψαχνα γυμναστήρια σε εκείνη την περιοχή και βρήκα ένα πάρα πολύ ωραίο γυμναστήριο, το οποίο ήταν τέλειο, απλά δεν είχε ασανσέρ. Και για να φτάσω στο γυμναστήριο, δεν τα μέτρησα, αλλά πρέπει να ήταν γύρω στα 200 σκαλιά. Και το έκανα για λίγο καιρό και απλά κάθε μέρα έλεγα ότι «ΟΚ, η προπόνησή μου ξεκινάει από εδώ, από το πάρκινγκ». Αλλά είναι σίγουρα πολύ πιο κουραστικό και μπορεί να είναι ωραίο από τη μία που το τρέξιμο με έχει βοηθήσει, αλλά γιατί να πρέπει να σκέφτομαι ευτυχώς που τρέχω για να μπορώ να βγω έξω και να πιω ένα ποτό και να παρκάρω που να είναι. Είναι πάρα πολύ δυσκολία για κάτι που κανονικά θα έπρεπε να είναι απλό και χωρίς δεύτερη σκέψη. Νομίζω ότι περιτριγυρίζουμε γύρω από αυτό. Ναι, μαζί σου, όχι φουλ. Όλα μαζί σου. Με τον αθλητισμό, πώς ξεκίνησες? Ξεκίνησα φυσικοθεραπεία σε πολύ μικρή ηλικία. 4 μηνών ξεκίνησα και 9 μηνών οι γονείς μου καταλάβανε καλύτερα τι σημαίνει η εγκεφαλική παράλυση και τετραπληγία και γνώρισα μια πολύ σπουδαία φυσικοθεραπεύτρια που όταν είχαμε κάποιες καινούριες πληροφορίες για τα πράγματα, εκεί αποφασίσαμε ότι κάθε μέρα, δεν γίνεται αλλιώς. Και οπότε στα 9 μηνών έκανα κάθε μέρα φυσικοθεραπεία και αυτό είναι κάτι που το τηρώ μέχρι και σήμερα. Σιγά σιγά απλά η φυσικοθεραπεία έγινε αθλητισμός. Από την αρχή η φυσικοθεραπεία είχε πάντα μέσα στα πλαίσια τον αθλητισμό και όποιο άθλημα με ενδιέφερε τότε, επειδή πρέπει κάπως, έπρεπε μάλλον κάπως σε μικρή ηλικία να καταλαβαίνω ότι αυτό που κάνω τώρα, σε αυτή τη φυσικοθεραπεία, έχει αντίκτυπο πάνω σε αυτό που θέλω εγώ και σε αυτό που μου αρέσει εμένα. Και έτσι έβρισκα κίνητρο. Μετά σιγά σιγά, επειδή μ' άρεσαν τα αθλήματα πάρα πολύ, αυτό έτσι από τη φύση μου, άρχισα να βλέπω ότι όσο πιο πολλά πράγματα κάνω, είναι σαν να ξεκλειδώνω κάτι καινούριο, μια καινούρια ικανότητα. Δηλαδή, μπορώ να σου πω κιόλας ότι αυτό το άθλημα μου έδωσε αυτό το άθλημα μου έδωσε αυτό. Για παράδειγμα, ας πούμε, εντάξει, το πρώτο άθλημα που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν το μπάσκετ. Και όλο αυτό, την ισορροπία παράλληλα με το να τρέχω, που ήταν ήδη δύσκολο το να τρέξω και να τρέξω με μια μπάλα την οποία πρέπει να τη σκάω κιόλας και να υπάρχει και ένα hand-eye coordination. Όλο αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Μετά, πιο μετά, με κολύμπι και θαλάσσια σπορ, δυνάμωσε πάρα πολύ ο κορμός μου, δούλεψε πάρα πολύ η ισορροπία μου. Πιο μετά με την πυγμαχία έμαθα πώς να στέκομαι όρθιος για πάρα πολύ ώρα, επειδή πριν από αυτό ό,τι έκανα ήταν, ας πούμε, σε καθιστή θέση πιο πολύ. Με το τρέξιμο, εντάξει... Παρκάρεις μακριά. Ναι, παρκάρω μακριά, αλλά το πιο απίστευτο είναι ότι αντί από τα πόδια μου να γίνουν πιο σκληρά με το τρέξιμο, που αυτό περίμενα εγώ να συμβεί. Και ήξερα, επειδή έχω κάνει και κάποια χειρουργία στα πόδια, ήξερα ότι αυτά τα σημεία δεν πρέπει να σκληρύνουν και τι θα κάνουμε, αλλά με τον χρόνο τα πόδια μου έχουν μαλακώσει και έχουν γίνει πιο μαλακά από ό,τι ήταν ποτέ. Αντίστοιχα και τα drums με βοήθησαν πάρα πολύ με τα χέρια και τα προβλήματα που είχα στο να κάνω λεπτεπίλεπτες κινήσεις, τύπου όπως να δένω τα κορδόνια μου και γενικότερα να έχω ευκολία στην κίνηση. Οπότε
κατέληξα ότι φυσικοθεραπεία δεν είναι μόνο ότι έχει την ταμπέλα φυσικοθεραπεία. Ό,τι κάνω με το σώμα μου που απαιτεί να γίνουν έτσι, αυτές οι συνδέσεις στον εγκέφαλο, είναι φυσικοθεραπεία. Ναι, άρα χρησιμοποιείς όλους τα activities που σου αρέσει να κάνεις σαν functional training, ουσιαστικά. Τώρα πια ναι. Και εμένα πάντα με βοηθούσε και στο γυμναστήριο να πηγαίνω και όχι μόνο απλά να σηκώνω κιλά για να σηκώνω κιλά ή κάτι τέτοιο, να λες ότι κάνω αυτές τις ασκήσεις επειδή θέλω όταν πάω να κάνω windsurf να μπορώ να σηκώσω ένα πιο μεγάλο πανί. Θέλω όταν κάνω wakeboard να μπορώ να κάνω άλμα και να πηδήξω πιο ψηλά. Και όλα αυτά δίνουν ένα σκοπό γενικότερο. Ας πούμε ότι έχω έρθει να κάνω γυμναστική για συγκεκριμένους λόγους. Ναι. Να είσαι απλά ένα πιο ολοκληρωμένο σώμα κάθε φορά. Έχει κάπως αποδειχτεί ότι τα παιδιά που μεγαλώνοντας κάνανε διάφορα αθλήματα και όχι ένα συγκεκριμένο. Στην ενήλικη του ζωή, όταν πιάνουν ένα συγκεκριμένο άθλημα, επειδή έχουν πιο ολοκληρωμένο δομικά σώμα, επειδή έχουν δουλέψει την ισορροπία τους σε ένα θαλάσσιο σπόρο, επειδή έχουν δουλέψει το motor movement τους και το coordination με το μπάσκετ, οτιδήποτε, actually έχουν τη δυνατότητα να γίνουν καλύτεροι αθλητές σε αυτό το συγκεκριμένο άθλημα που επιλέξουν στην ενηλικίωσή τους από κάποιο παιδί το οποίο από την αρχή έκανε ειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο άθλημα, στην ηλικίωσή του θα φτάσει ένα ταβάνι. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι, τουλάχιστον για μένα θα μιλήσω, με αυτόν τον τρόπο μπορούσα να κρατήσω ένα συνεχόμενο ενδιαφέρον και ένα συνεχόμενο πάθος. Επειδή, ωραία όλα αυτά και φαίνεται ας πούμε εντυπωσιακό το να έχεις μια λίστα, αλλά αν εν τέλει αυτό που κάνεις έχεις καταπιεστεί για να το κάνεις και δεν σ' αρέσει, που σίγουρα για πολλά χρόνια δεν μ' άρεσε η φυσικοθεραπεία και το έκανα επειδή έπρεπε, αλλά τώρα πια δεν είμαι πια σε αυτό το mood καθόλου και ακολουθώ πράγματα που μου αρέσουν και έτσι βρίσκω και το κίνητρο να συνεχίσω να αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ξέρω πάρα πολλά άτομα τα οποία απλά πηγαίνουν γυμναστήριο, με το ψυχαναγκαστικό πάω γυμναστήριο ώστε να έχω ένα ωραίο σώμα ή ξέρεις, ένα στόχο έτσι λίγο πιο, δεν θέλω να πω επιφανειακό, απλά ένα στόχο το οποίο δεν βγαίνει από μέσα τους ότι έχω όρεξη να το κάνω. Είναι από εξωτερικούς παράγοντες κάποιος στόχος. Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Ναι, που εντάξει, το θεωρώ και πολύ εντάξει σαν λόγος να πεις ότι θέλω να πάω γυμναστήριο επειδή θέλω να έχω ωραίο σώμα. Με γεια σου και χαρά σου, full. Απλά, ξέρεις, αν το θέλω να πάω γυμναστήριο επειδή για να έχω ωραίο σώμα δεν σε φτάνει στο γυμναστήριο εύκολα και το βαριέσαι, τότε μήπως πρέπει να βρεις και έναν λόγο ακόμα και κάτι παραπάνω. Σίγουρα. Που αυτά μπορούν να αλλάζουν. Δηλαδή, για ένα χρόνο μπορεί το κίνητρό σου να είναι θέλω να πάω για να έχω ωραίο σώμα, αλλά μετά όταν χτίσεις ωραίο σώμα. Ναι, ή να βρεις κάτι που να σ' αρέσει. Ναι, ή να βρεις απλά κάτι που να σ' αρέσει για να μην το κάνεις για να έχεις μόνο ωραίο σώμα και να το κάνεις επειδή περνάς καλά. Ναι, και εντάξει, επιστρέφουμε λίγο και σε αυτά που λέγαμε στην αρχή, ότι ένα μεγάλο κομμάτι είναι και η πειθαρχία. Για εμένα είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή, όλοι μπορούν να πάνε γυμναστήριο όταν θέλουν και όταν έχουν όρεξη. Αλλά ποιος θα πάει όταν δεν έχει όρεξη? Ναι. Για μένα εκεί είναι η διαφορά. Και νομίζω ότι επειδή έχω περάσει και ας πούμε και μήνες που ίσως μπορεί να μην είχα όρεξη σε πολύ πιο μικρή ηλικία, έχω μάθει απλά να το κάνω αυτόματα. Δηλαδή, σε άλλα πράγματα στη ζωή μας δεν διαπραγματευόμαστε. Δηλαδή, ποιος λέει έχω όρεξη να πάω στον οδοντίατρο. Ναι, ισχύει. Έχω όρεξη, ξέρω εγώ, να βάλω πλυντήριο. Ναι. Κανένας. Αλλά το κάνουμε έτσι κι αλλιώς, χωρίς να υπάρχει, ας πούμε,
αυτός ο εσωτερικός διάλογος, άστο, απλά το εκτελούμε. Mic drop αυτό. Ναι. Full. Και νομίζω ότι ειδικά, δεν ξέρω, για ανθρώπους σαν εμένα και εσένα που ο αθλητισμός έχει ένα πολύ μεγάλο σκοπό στη ζωή μας, αυτό χρειάζεται, επειδή πρέπει να μάθουμε να διαχωρίζουμε πότε το μυαλό λέει δεν θέλω, βαριέμαι, νηστάζω, δεν έχω όρεξη και να το αγνοούμε, και πότε το σώμα λέει δεν θέλω, δεν μπορώ. Επειδή είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα και το ένα πρέπει να μάθουμε να μην το ακούμε και το άλλο πρέπει να μάθουμε να το σεβόμαστε ακόμα περισσότερο. Επειδή νομίζω ότι όλοι που ασχολούνται με τον αθλητισμό σε κάποιο στάδιο το έχουν παρακάνει, δεν έχουν σεβαστεί το σώμα τους και δεν πάει έτσι. Το σώμα είναι εκεί, του λες τρέξε, τρέχει, του λες κάνε προπόνηση, εκτελεί συνέχεια για μας και μετά όταν μας επικοινωνεί κάτι το ίδιο μας το σώμα, έχουμε μάθει απλά να το αγνοούμε και να λέμε τα δικά μας, ό,τι θέλουμε. Ό,τι είπες, συμφωνώ και επαυξάνω. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αλήθεια σου λέω, πραγματικά, ό,τι είπες, mic drop full. Ναι. Θέλω να μου το βάλετε παρακαλώ στο post-production, ένα mic drop. Ευελίνα, σε παρακαλώ. Μια από τις ερωτήσεις μου ήταν ποιο είναι το γιατί σου, analyze το γιατί σου κάθε φορά, αλλά πιστεύω ότι όλη αυτή την ώρα ουσιαστικά απαντάς αυτή την ερώτηση, στην οποία νιώθω ότι γενικά σε κάποιον αθλητή είναι μια πολύ συχνή ερώτηση. Μέσα σε όλη αυτή την άσκηση και προσπάθεια και εξόδωση και το ένα και το άλλο, actually περνάω καλά. Που βλέπω τον εαυτό μου να εξελίσσεται, που βλέπω να γίνω μεγαλύτερη, που βλέπω πρόοδο, όλο αυτό, που με βλέπω να πονάω, που με βλέπω να ξεπερνάω φόβους, που τα πάντα όλα και που έχω και τη σερωτονίνη μου και όντως μπορώ να περνάω καλά σε κάποιες προπονήσεις, οπότε δεν ξέρω αν έχει ουσία να μιλήσουμε για το δικό σου γιατί. Ναι, το δικό μου γιατί σίγουρα αλλάζει με τα χρόνια, αλλά πιστεύω ότι το πιο σημαντικό είναι να υπάρχει. Γενικότερα έχω παρατηρήσει για τον εαυτό μου και είναι κάτι που το ξαναπαρατήρησα τον τελευταίο καιρό, επειδή τώρα μαζί με τον αγώνα στον ημιμαραθώνιο που έτρεξα είχα και άλλα 2 ή 3 πράγματα που έπρεπε να κάνω που ήταν και αυτά πολύ σωματικά απαιτητικά. Έπρεπε δηλαδή να είχα 2 συναυλίες που έπαιξα drums και τραγούδισα και όταν παίζω drums με DJ, επειδή ένας DJ δεν σταματάει, παίζω και εγώ ασταμάτητα για 2 ώρες και αυτό δηλαδή μου έχει τύχει σε live που παίζω drums 2 ώρες να χάσω μέσα σε ένα live ας πούμε 1,5 κιλό. Είναι πάρα πολύ απαιτητικό και όταν τελείωσε όλο αυτό κάπως μετά και τα έκανα όλα τα events και αυτά και το τρέξιμο και όλα πήγαν καλά, ήταν σαν κάτι να μου έλειπε μετά και το σκεφτόμουν και κατέληξα ότι δεν είναι ούτε ο αγώνας που μου λείπει, ούτε το μπράβο που παίρνω από τον αγώνα, ούτε ας πούμε τα φώτα σε μια συναυλία ή κάτι τέτοιο. Καμία σχέση. Μ' άρεσε, εκτός από τα συγκεκριμένα την ημέρα του event, ας πούμε αυτό, μ' άρεσαν οι 2-3 εβδομάδες πριν που έκανα πάρα πολύ εντατική προετοιμασία. Πρόσεχα το σώμα μου, δηλαδή απόλυτα, πρόσεχα τη διατροφή μου απόλυτα και απλά νιώθω ότι με έβαλε σε μια διαδικασία του να είμαι τόσο συγκεντρωμένος και τόσο παρόν σε αυτό που κάνω, που μου είναι πολύ δύσκολο να είμαι τόσο παρόν στη ζωή μου όταν δεν έχω έναν στόχο. Οπότε έχω παρατηρήσει ότι τους στόχους τους βάζω πιο πολύ για τη διαδικασία και όχι για τη μέρα, για τη μέρα του αγώνα. Μου έδωσες τρομερή πάσα, γιατί
Δεν ξέρω αν έχεις κάνει ποτέ, αν έχεις ασχοληθεί με το διαλογισμό καθόλου. Αλλά... Vegan και όχι εδώ. Οκ. Σε αφήνω να ολοκληρώσεις. Αλλά όταν κάνεις διαλογισμό, ουσιαστικά είσαι πάρα πολύ συγκεντρωμένος στις αισθήσεις του σώματός σου, στην αναπνοή σου, στην ανάσα σου, στο πώς νιώθεις τα δάχτυλά σου, τα πάντα όλα. Είναι τρομερό φαΐ για τον εγκεφαλό μου, τρομερή προπόνηση για το μυαλό μου και τέλειος τρόπος να ξεφύγεις από όλα τα υπόλοιπα πράγματα που έχεις να σκεφτείς, που σου τρώνε την ενέργεια, τα πάντα όλα και απλά να είσαι 100% εκεί. Ναι, δεν είχα κάποια ερώτηση μετά από αυτά, απλά επειδή κάπως μου έδωσε τρομερή πάσα να μιλήσω για το πόσο actually φοβερό είναι αυτή η αίσθηση του ότι είσαι παρόν. Ναι. Κοίτα, και εσύ μου δίνεις πάσα τώρα, επειδή υπάρχει, ας πούμε, πάρα πολύ πληροφορία εκεί έξω και για τον διαλογισμό και αυτά, και πολλές φορές ο κόσμος νομίζει ότι ο διαλογισμός είναι η ικανότητα του να μην σκέφτεσαι τίποτα και να έχεις κενό μυαλό. Ναι, υπάρχει και αυτό, αλλά δεν είναι απαραίτητα αυτό. Ο διαλογισμός είναι η ικανότητα του να μπορείς να συγκεντρωθείς απόλυτα σε κάτι. Άρα, αν εγώ τρέχω ή αν εγώ παίζω drums και είμαι απόλυτα συγκεντρωμένος εκεί, και αυτό δεν είναι μια μορφή διαλογισμού από μόνο του. Επειδή έχουμε συνδέσει λίγο το διαλογισμό με το δεν κάνω τίποτα. Δεν κάνω τίποτα, είμαι ακίνητος. Ενώ είχα έναν δάσκαλο drums που μου εξηγούσε ότι όταν κάνεις practice για 8 και 9 ώρες την ημέρα που έκανα εγώ όσο σπούδαζα, δεν κάνεις practice μόνο για να γίνεις τεχνικά καλός και σωστός σε αυτό που κάνεις. Κάνεις practice για να μπορείς να εκπαιδεύεις το μυαλό σου να πηγαίνει σε εκείνο το σημείο που είναι απόλυτα ήσυχο, που είσαι απόλυτα παρόν. Έτσι ώστε όταν αυτό το κάνεις στην εξάσκησή σου σε καθημερινή βάση, μετά όταν έρθει η συναυλία και είναι φώτα, είναι κόσμος, εσύ πας πάλι εκεί πέρα, σε αυτή την ηρεμία, σε αυτό το focus που μπορεί, ας πούμε, και το σώμα σου να κινείται αυτόματα. Οπότε, το ήξερα ήδη, αλλά μου επιβεβαίωσε και ένας άλλος άνθρωπος που εμπιστευόμουν ότι την επανάληψη σε κάτι δεν την κάνουμε μόνο για τους σωματικούς λόγους, τους κάνουμε και για τους λόγους του μυαλού. Και το ίδιο σκέφτομαι, ας πούμε, και όταν προετοιμάζομαι για μια συναυλία. Ξέρω ότι είμαι έτοιμος όταν πλέον δεν σκέφτομαι καθόλου τι πρέπει να κάνουν τα πόδια μου και τα χέρια μου. Δεν σκέφτομαι, μετά από αυτό το σημείο στο τραγούδι, τι είναι το επόμενο σημείο που έρχεται. Δεν σκέφτομαι τίποτα τεχνικό. Και οι μόνες σκέψεις που μου περνάνε από το μυαλό είναι χαλάρωσε το σώμα σου, συγκεντρώσου στην ανάσα σου, άκου τη μουσική. Και αντίστοιχα και στο τρέξιμο κάνω το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, προετοιμάζομαι, τώρα θα μου πεις, σιγά, τρέχεις ένα 5. Αλλά απλά παίρνω αυτό που ξέρω. Καταρχάς, δεν το έλεγα ποτέ αυτό. Σαν τομέας, αλλά ενώ ναι. Μπορεί απλά να ακούγεται λίγο υπερβολικό, αλλά και εκεί ξέρω ότι είμαι έτοιμος για να τρέξω όταν έχω κάνει τόσο πολλή προετοιμασία σε τόσο πιο δύσκολο βαθμό από αυτό που πάω να κάνω, που την ώρα του αγώνα δεν σκέφτομαι ούτε έχω πιαστεί, ούτε θα τα καταφέρω. Δεν παίζει καμία ερώτηση μέσα στον εγκέφαλό μου. Μπαίνω στο ρυθμό της αναπνοής μου, ακούω τα πόδια μου, επειδή τρέχω και πάρα πολύ δυνατά κιόλας, οπότε κάνουν μπαου. Ακούω αυτό το θόρυβο του παπουτσιού
και την ανάσα και απλά λέω, οκ, εκτελείς κάτι που έχεις εκτελέσει σε πολύ πιο δύσκολο βαθμό πάρα πολλές φορές. Και έχω το μυαλό μου κενό και εκτελώ αυτό που κάνω και συγκεντρώνομαι στην ανάσα μου. Είτε είναι μουσική, είτε είναι αθλητισμός, είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Καλά, τα drums που κάνεις ουσιαστικά είναι ένα άθλημα. Πέρα από βλάκα, ειδικά όταν πρέπει να κάτσεις 2 ώρες και να παίζεις drums. Και τώρα που μιλήσαμε και για το πεντάρι που έτρεξες, το οποίο είναι πάρα πολύ γλυκό, που σε λένε και πεντάρι. Και έτρεξες πεντάρι. Σκέφτομαι πάρα πολύ ώρα. Κάπως έπρεπε να έχεις γράψει κάτω από το Insta post σου, pun intended. Οι φίλοι μου με κοροϊδεύουν και μου λένε όταν τρέξεις παραπάνω τι θα κάνεις, θα αλλάξεις επίθετο. Ετοιμάζομαι για αλλαγή ονόματος. Εντάξει, μίλησες για το λίγο τι σκέφτεσαι και ο εγκεφαλός σου σε τι κατάσταση είναι, αλλά actually τι περνάς σκέψεις μέσα σε ένα αγώνα στις οποίες σου λένε δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ άλλο, έχω κουραστεί. Ποιο είναι το ταξίδι? Ή και πονάω βασικά, δεν ξέρω. Ναι, μέσα στον αγώνα δεν έχω κάνει αρκετή προετοιμασία για να μην μου περάσει ποτέ η σκέψη από το μυαλό ότι δεν μπορώ, δεν αντέχω, Φανταστικό. Δεν περνάει τίποτα με αρνητικό. Και ακόμα και όταν στα πιο δύσκολά μου, την ώρα του αγώνα, κάπου μπορούμε να το βρούμε, σίγουρα θα υπάρχει αυτό σε audio, έλεγα στον εαυτό μου focus, this is easy. Focus, this is easy. Focus, this is easy. Μπορεί να το έλεγα και για ένα ολόκληρο χιλιόμετρο. Επειδή όταν ξεκίνησα να τρέχω και μπορούσα να τρέξω μόνο 500 μέτρα και το μυαλό μου ήθελε συνέχεια να παίζει αυτή την κασέτα. Δεν μπορώ, δεν αντέχω, πονάω και είναι τα πόδια μου. Και συνέχεια να υπάρχει ένα παράπονο. Λέω, αυτή την ένταση δεν μπορώ να την κλείσω. Δηλαδή να λέω στον εγκέφαλό μου. Οπότε πρέπει να αλλά το τι θα λέει αυτή η κασέτα είναι στο χέρι μου. Οπότε ξεκίνησα να λέω πράγματα που εκείνη την περίοδο δεν ήταν αλήθεια. Έτρεχα και έλεγα στον εαυτό μου, σκέφτομαι πιο πολύ στα αγγλικά γενικά. Ναι, και εγώ το καταλαβαίνω πολύ αυτό. Αλλά έλεγα στον εαυτό μου, this is so easy, this is so easy, this is so easy, this is so easy. Επειδή έπρεπε κάτι να πω και έλεγα συνέχεια απλά στον εαυτό μου, this is so easy, this is so easy. It's a piece of cake. Και έλεγα συνέχεια τέτοια πράγματα, λες και τρέχω όλη μου τη ζωή και είναι κάτι πανεύκολο. Αχ. Δεν έχεις κάνει ποτέ με sport psychologist κάποιο session, έτσι? Αυτά είναι... Θεωρώ ότι ξέρω το δικό μου psychology πάρα πολύ καλά και ειδικά νιώθω πάρα πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση στο κομμάτι το δικό μου σε σχέση με τον αθλητισμό. Αλλά έχω κάνει και κάνω για αρκετά χρόνια ψυχοθεραπεία γενικά. Τέλειος. Οπότε πιστεύω ότι σίγουρα και αυτό με έχει βοηθήσει, αλλά το πώς να αντιμετωπίζω κάτι αθλητικό, νομίζω ότι επειδή το κάνω από τόσο μικρή ηλικία, είναι πάρα πολύ μέσα μου το πώς να... Έχω διαβάσει μόνο ένα βιβλίο που έχει έτσι θέμα το performance psychology, αλλά το έχω διαβάσει 5 φορές. Λέγεται The Inner Game of Tennis και μιλάει για αυτό το πράγμα. Επειδή την ώρα που κάνουμε ένα άθλημα έχουμε τον έννομα σε αυτό που το κάνει, ό,τι άθλημα είναι αυτό, και τον δεύτερο εαυτό που παρακολουθεί τι γίνεται και κρίνει. Ότι δεν είναι καλό το pace σου, σέρνεις το πόδι σου, και συνήθως
η φωνή αυτού του εσωτερικού κριτή είναι μόνιμα αρνητική. Ενώ θα έπρεπε να είναι ή neutral ή θετική. Π.χ. στον αγώνα δεν έλεγα ψέματα στον εαυτό μου «Α, δεν πονάω», επειδή από το δεύτερο χιλιόμετρο και μετά εμένα αρχίζει και με πονάει η μέση μου. Οπότε έλεγα «Πονάει η μέση μου». Αλλά δεν πειράζει. Το έχουμε ξανακάνει αυτό. Πονάει η μέση μου, αλλά δεν πειράζει. Και ταυτοχρόνως όμως όλα αυτά δεν μπορείς να τα κάνεις αν δεν έχεις κάνει την απαραίτητη δουλειά πιο πριν. Δηλαδή έκανα προπόνηση εντατική, δεν σου λέω για χαλαρή, εντατική, από τον Αύγουστο μέχρι τον Νοέμβριο για το πρώτο μου πεντάρι. Και είχα φτάσει πριν τον αγώνα να μπορώ να τρέξω και 6 και 6,5 χιλιόμετρα. Οπότε δεν υπήρχε αμφιβολία στο μυαλό μου ότι σωματικά μπορώ να ανταπεξέλθω. Ήταν απλά ότι ήθελα να το κάνω στο 100% της ικανότητάς μου και όχι ας πούμε στο 90%. Ήθελα να το ρυθμίσω έτσι ώστε όταν τερματίσω, χωρίς να με απασχολεί τι χρόνος έχω κάνει, πώς έχω φτάσει, να πέσω κάτω από την κούραση. Αυτό ήθελα. Τέλειο. Αυτό είναι τέλειο. Και γενικά, ό,τι έχεις πει όσον αφορά το sport psychology είναι κάτι το οποίο οι αθλητές, να ξέρεις, το δουλεύουν με ειδικούς ψυχολόγους, αθλητικούς, δεν ξέρω πώς λέγεται, χρόνια για να καταφέρουν αυτό που κάνεις εσύ. Μου είναι εμένα ακόμα πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, πολλές φορές, ειδικά σε μια μέρα στην οποία μπορεί να είμαι λίγο πιο κουρασμένη, λίγο πιο ευάλωτη ψυχολογικά, συναισθηματικά, οτιδήποτε. Οπότε, όλο αυτό που λες, που έχεις εσένα μέσα στον αγώνα, εσύ ήσουν κάπως, σε καμία περίπτωση δεν είχα αρνητική σκέψη και απλά πήγαινα. Μου φαίνεται το ultimate. Δηλαδή, θα ήθελα full μια μέρα να είμαι εκεί και να λέω actually στον αγώνα. Δεν υπήρχε τίποτα. Ήμουνα παρούσα, ήμουνα εκεί, μου μιλούσε φοβερά και ήταν πιο εύκολο από οποιαδήποτε άλλη προπόνηση. Κατάλαβες, ήμουνα full σίγουρη. Θα σου πω κάτι, τώρα έχει κάπως σχέση με αυτό, αλλά γιατί μπόρεσα να είμαι έτσι στον αγώνα. Όταν τελείωσα τον αγώνα, που ήταν το πρώτο μου πεντάρι, που το είχα στόχο για μήνες, δεν συγκινήθηκα εκείνη τη στιγμή. Τερματίζω, χαίρομαι, παίρνω αγκαλιά τους δικούς μου ανθρώπους και δεν συγκινήθηκα. Επειδή είχα συγκινηθεί το βράδυ πριν τον αγώνα. Επειδή όταν έκανα τις τελευταίες μου προπονήσεις και έβλεπα ότι έτρεχα και 6 χιλιόμετρα και 6.200 και μέχρι 6,5 έφτασα και το είχα κάνει αυτό επί μήνες, δηλαδή είχα βάλει ένα πλάνο ότι δεν ξέρω, έπρεπε να το πάω πολύ διαισθητικά όλη μου την πρόοδο με το τρέξιμο. Δεν μπορούσα, ας πούμε, ούτε να κάνω προγράμματα άλλων, επειδή δεν δουλεύανε για μένα. Οπότε, τι θα κάνω, απλά θα τρέχω. Και έλεγα ότι σε κάθε προπόνηση πρέπει κάτι να είναι καλύτερο. Ή να έχω σταματήσει για ξεκούραση λιγότερο. Ή να έχω τρέξει 300 μέτρα παραπάνω από το καλύτερό μου. Ή να έχω κάνει κάποιο πιο γρήγορο χρόνο από το καλύτερό μου. Ένα από αυτά τα 3 πράγματα, δηλαδή ή η ξεκούραση, ή ο χρόνος, ή η απόσταση, πρέπει να είναι καλύτερο από το τελευταίο personal best. Και σιγά σιγά όταν τα τερμάτισα όλα, δηλαδή δεν σταμάταγα καθόλου για ξεκούραση, που αυτό έγινε, ξέρω εγώ, 2 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Πέρασα τα 5 χιλιόμετρα. Οι χρόνοι μου γινόντουσαν καλύτεροι. Εκεί ήξερα, χωρίς να υπάρχει ego, επειδή πάντα κάτι μπορεί να πάει στραβά, μπορεί να είναι μια κακή μέρα, μπορεί να τραυματιστώ, μπορεί. Αλλά αν είναι όλα έτσι όπως είναι σε γενικές γραμμές, αυτό που ξέρω, ας πούμε, δεν υπάρχει περίπτωση
να πάω εκεί πέρα και να μην μπορώ. Ήξερα ότι και λόγω του αγώνα και της αδρεναλίνης θα έχω και ακόμα περισσότερη δύναμη. Αλλά ήμουνα περήφανος για τον εαυτό μου όταν τελείωσα την προετοιμασία, επειδή η δουλειά γίνεται εκεί, όχι στον αγώνα. Δεν μπορώ. Στον αγώνα είναι, ο αγώνας απλά είναι καθρέφτης και σου λέει, κοίτα τι έκανες, ή τα έκανες και πας και τρέχεις και το καταφέρνεις, ή κάπου υστερείς. Και το γεγονός ότι, ας πούμε, για παράδειγμα, αν είχα τραυματιστεί και δεν το κατάφερνα, ο καθρέφτης θα μου έλεγε, κοίτα φίλε, έχεις τραυματιστεί και δεν σέβεσαι το σώμα σου, πάρτα τώρα. Οπότε, για μένα, εγώ έτσι βλέπω τον αγώνα. Ότι είναι απλά ένας καθρέφτης. Αχ, μπορώ να σου μιλάω για ώρες. Γιατί συνέχεια νιώθω ότι μου δίνεις και άλλες πάσεις και θέλω να μιλήσουμε και κάτι ακόμα και κάτι ακόμα. Το μόνο που θα σου πω πάνω σε αυτό είναι ότι μου θύμισε ότι εγώ πιο μικρή, όταν ήμουν μικρή, έκανα λίγο στίβο και έτρεχα. Αλλά δεν έκανα φουλ συστηματικά. Μ' άρεσε φουλ πάρα πολύ, αλλά είχα και άλλα πράγματα που έκανα μες στη μέρα μου και ναι, οκ. Και θυμάμαι ότι ένας λόγος για τον οποίο το σταμάτησα ήταν γιατί εγώ τις μέρες του αγώνα είχα άγχος που με κατέβαλε πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να υπάρξω. Αλλά και πιο μετά, όταν έπιασα το τρέξιμο πριν ξεκινήσω τρίαθλο, είχα το ίδιο πρόβλημα με τους αγώνες που την ημέρα του αγώνα θα είχα τόσο άγχος που δεν μπορούσα ούτε να αναπνεύσω. Εντάξει, ένα κομμάτι του ήταν ότι δεν αισθανόμουν άνετα να με κοιτάει κόσμος, που κάτι που το οποίο το ξεπέρασα πολύ εύκολα μετά τα 2-3 αγωνίσματα που έκανα, γιατί σταματάει να σε ενδιαφέρει τώρα τι κοιτάει ο άλλος και ενδιαφέρεσαι για τον εαυτό σου κυρίως. Το δεύτερο πράγμα ήταν να συνειδητοποιήσω ότι actually αγχωνόμουν πάρα πολύ, γιατί υποσυνείδητα ήξερα ότι αυτό που θα έκανα θα μου ήταν αρκετά δύσκολο και δεν είμαι καλά προετοιμασμένη, οπότε το ρίσκο ή οι πιθανότητες να μην το καταφέρω ή να μην καταφέρω το στόχο μου ή να μην είναι αυτό που θα ήθελα να είναι πολύ μεγαλύτερες από αυτό που έχω πει ότι θα κάνω. Και εκεί συνειδητοποίησα ότι ο μόνος τρόπος να ξεπεράσω ένα μεγάλο πίλαρ που δημιουργούσε άγχος ήταν να είμαι full ειλικρινής στον εαυτό μου τις μέρες όταν κάνω προπόνηση και πριν έρθει ο αγώνας, το βράδυ πριν έρθει ο αγώνας, για να ξέρω πού βρίσκομαι, ώστε να μην νιώθω καθόλου αυτή την πίεση που δημιουργεί ο εαυτός μου στον εαυτό μου, η οποία δημιουργείται επειδή ακριβώς δεν είμαι αρκετά έτοιμη για αυτό που έχω κάνει set out to do. Και εγώ δηλαδή αυτό το πράγμα, αυτό το στάδιο της προετοιμασίας, για ό,τι είναι, είτε είναι για κάποιο άθλημα, για τρέξιμο, είτε είναι για συναυλία, το πάω σε extreme σενάριο, να με δυσκολεύσω κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας, για να είμαι σίγουρος ότι θα μπορώ. Π.χ. ας πούμε, όταν ετοιμαζόμουν για κάτι πολύ δύσκολο στα drums και με είχε καταπιεί το άγχος πριν καν την ημέρα της συναυλίας της συγκεκριμένης. Δηλαδή είχα άγχος 1 μήνα πριν. Και εκτός ότι προετοιμάστηκα τέλεια, ηχογραφούσα τον εαυτό μου κάθε πρόβα και άκουγα και έβλεπα, δηλαδή τα έκανα όλα αυτά. Μετά στο τέλος, το τελικό και πιο δύσκολο μέρος της προετοιμασίας μου ήταν θα κάνω όλο το πρόγραμμα, όχι 1 φορά, 3 φορές, στις 11 ώρα το βράδυ, να είμαι κουρασμένος, επειδή μπορεί να είναι και βράδυ η συναυλία, στις 11 ώρα το βράδυ και θα βάλω και κάποια βάρη στα πόδια μου για να το κάνω πιο δύσκολο, επειδή εκείνη τη μέρα, κάθε μέρα τα πόδια μου είναι τελείως διαφορετικά. Μπορεί τα πόδια μου να είναι χάλια και δεν θέλω να πω τα πόδια μου είναι χάλια, δεν το έχω. Οπότε προσπάθησα να κάνω simulate στην ουσία
το χειρότερο μου σενάριο και να εκπαιδεύομαι μέσα σε πιο δύσκολες συνθήκες συνέχεια. Έτσι όπως έκανα και με το τρέξιμο κάποιες φορές, δηλαδή, το βγάζεις στο πεντάρι. Πάμε τώρα να κάνεις ένα πεντάρι, μετά που έχεις παίξει και ένα 3ωρο drums, έχεις κάνει την προπόνησή σου, είναι στο τέλος της ημέρας. Αυτό που λες Κάν' το έτσι. είναι genius και είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί τη μέρα του αγώνα ή τη μέρα της συναυλίας σπάνια θα είναι όλα τέλεια και θα είσαι στην πιο τέλεια σου κατάσταση. Ναι. Πρέπει να είσαι σίγουρος και να ξέρεις ότι στην προπόνηση, τις μέρες των προπονήσεων που είσαι κουρασμένος, να μπορείς να βγάζεις τους χρόνους ή τους στόχους ή οτιδήποτε, όπως θα ήθελες και αυτό που είναι, ξέρεις, τον αγώνα. Ας να πούμε, είσαι σίγουρος. είχα κάνει τόσα πολλά πράγματα στην προετοιμασία μου. Το ένα πράγμα που δεν είχα υπολογίσει είναι ότι τη μέρα του αγώνα δεν είχα ξαναπάει στο πρώτο μου πεντάρι, δεν είχα ξαναπάει σε κανέναν αγώνα, ούτε να δω, δεν ήξερα πώς ήταν. Και δεν είχα υπολογίσει ότι δεν θα μπορώ να πάρω αυτοκίνητο εκεί πέρα και θα πρέπει να πάρω μετρό, στο μετρό να μην βρω θέση, να στέκομαι όρθιος που τα πόδια μου καίγανε δηλαδή εμένα από το μετρό. Απλά εκείνη τη στιγμή, όταν συνειδητοποίησα ότι θα γίνει αυτό και αυτό και αυτό που δεν το έχω υπολογίσει, δεν θα βάλω στην ίδια σκέψη μετρό, κούραση και όλο αυτό. Καμία σκέψη δεν πάει και πώς θα το κάνω στον αγώνα και πώς θα είναι ο αγώνας. Ο αγώνας είναι ιερό κουτάκι στο μυαλό μου που το κρατάω και τίποτα δεν κοιμήθηκα. Θα πρέπει να περπατήσουμε μέχρι εκεί. Δεν βρήκα καρέκλα στο μετρό. Τίποτα από αυτά δεν ακουμπάει τον αγώνα. Εγώ πάω, τρέχω, τερματίζω. Τέλος. That's it. Deliver mode. Δεν υπάρχει διαπραγμάτευση σε αυτό το πράγμα και νομίζω ότι επειδή γενικά λειτουργώ έτσι σαν άνθρωπος, αυτό με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αλλά θέλω να μοιραστώ και κάτι που με βοήθησε με το άγχος. Ναι, για πες. Έχω μια πολύ σύντομη ιστορία. Μια μέρα με καλεί ένας καθηγητής μου και μου λέει «Άγγελε, έλα να παίξουμε drum στο σπίτι, να σου πω κάποια πράγματα να σε βοηθήσω». Meantime, αυτός εκείνη τη χρονιά που ήμουν εκεί στην Αμερική είχε ψηφιστεί νούμερο 1 drummer στον κόσμο. Θέλανε όλοι μάθημα μαζί του, δεν έκανε και τέτοια. Και έρχεται και μου λέει ο ίδιος... Συγγνώμη, σε κάλεσε ο Chad Smith σπίτι σου. Δεν είναι ο Chad Smith, αλλά είναι ας πούμε τέτοιου επίπεδου παίχτης και άνθρωπος. Και απλά λόγω κάποιων άλλων συνθηκών, ας πούμε, μάλλον με συμπάθησε και είδε πόσο πολύ προσπαθώ και με κάλεσε να παίξω drum στο σπίτι του. Και μπαίνω σε ένα στούντιο που έχει χρυσούς δίσκους από πάνω μέχρι κάτω. Έχει τώρα, πώς να το πω, είχα πάθει σοκ με το που βρισκόμουν. Και κάθομαι εγώ στο drum set το δικό του και τότε δεν είχα και πολλή εμπειρία γύρω από τόσο ωραία όργανα και ήταν όλο πολύ σοκαριστικό. Και κάθεται αυτός εκεί που κάθεσαι εσύ, τόσο κοντά μου. Και μου λέει παίξε. Αρχίζω και παίζω και σε 10 δευτερόλεπτα με σταματάει και μου λέει, ξέρεις, μου είπε κάποια πράγματα για το παίξιμό μου και του λέω, ναι, συγγνώμη, έχω πάρα πολύ άγχος. Γενικά δεν έχω άγχος, αλλά επειδή είσαι εσύ που ξέρεις και καταλαβαίνεις τα πάντα και με κοιτάς και είσαι και τόσο κοντά μου, αγχώθηκα και έπαθα freeze. Και μου λέει ο καθηγητής μου, το αν σε κοιτάω εγώ ή δεν σε κοιτάω, ή αν σε κοιτάνε 5.000 κόσμος ή 5 άτομα, δεν μπορεί να επηρεάσει το δικό σου σώμα. Τα δικά μου μάτια δεν επηρεάζουν το δικό σου σώμα. Το μόνο πράγμα που επηρεάζει το δικό σου σώμα και το τι κάνει το σώμα σου είναι το δικό σου μυαλό και οι εντολές που θα δώσεις εσύ στο σώμα σου. Άρα, να μπορείς να σκέφτεσαι όταν αγχώνεσαι ότι είναι αγώνας και έχει κόσμο, ότι ο μόνος που ελέγχει το σώμα μου είμαι εγώ. Αυτό που λες είναι τέλειο. Είναι τέλειο.
Θα ήθελα να κλείσουμε εκεί. Ένα, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δύο, γιατί actually μπορώ να σου μιλάω όλη μέρα. Αλλά ναι, πριν κλείσουμε, επειδή αυτό ήταν τέλειο που είπες και δεν θέλω να το κάνουμε τζαρ, θέλω να σε ρωτήσω εάν υπάρχει κάτι που θέλεις να μοιραστείς, που νιώθεις ότι δεν συζητιέται αρκετά, είτε για την αναπηρία σου, είτε οτιδήποτε, ή που συζητιέται αρκετά και έχεις βαρεθεί να το συζητάς. Κάτι, οτιδήποτε, ό,τι νιώθεις. Δεν έχει τόσο σχέση με την αναπηρία μου αυτό, αλλά αυτό που νιώθω ότι ο κόσμος κάνει και με μένα, αλλά και σε γενικές γραμμές, μπορεί να βλέπει, ας πούμε, social media, που στα social media μπορεί να φαίνεται ότι καταφέρνουν το ένα πράγμα μετά από το άλλο και είναι όλο συνέχεια επιτυχία και δεν μπορώ να κάνω στην ουσία λάθος. Αλλά αυτό δεν είναι πραγματικότητα, αυτό δεν είναι ζωή. Κανενός η ζωή δεν είναι όντως έτσι και νομίζω ότι πραγματικά πίσω από το οποιοδήποτε άνθρωπο που βλέπουμε που έχει πετύχει κάτι που θέλουμε κι εμείς και λέμε πώς το έκανε, υπάρχει ένα τεράστιο βουνό προσπάθειας και μια πολύ πιο μεγάλη διαδρομή από ό,τι μπορεί να βλέπουμε. Και μετά πάμε και το συγκρίνουμε με τον εαυτό μας και λέμε εγώ είμαι ακόμα εδώ ή δεν μπορώ να το κάνω έτσι. Και αυτό που θέλω να πω στην ουσία είναι ότι όλοι έχουμε τη δικιά μας διαδρομή και μπορούμε να κοιτάμε μόνο που πηγαίνουμε εμείς. Και, εμένα προσωπικά θα πω ότι δεν με ενδιαφέρει ούτε η ταχύτητα, ούτε δεν και καλά κάποια επίδοση ή κάτι τέτοιο, αλλά αυτό που με ενδιαφέρει είναι να πηγαίνω στην κατεύθυνση που έχω διαλέξει και απλά κάθε μέρα να κάνω ένα βήμα ακόμα προς τα εκεί. Πάρα πολύ όμορφο και πάλι θέλω να μιλήσω, νιώθω ότι μου έδωσες 100.000 πάσες. Αλλά θα κρατηθώ, θα το αφήσω εδώ και θα σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ που ήρθες και πραγματικά full σκηνούμε όταν σε ακούω να μιλάς, full ταυτίζομαι, full θέλω να σου μιλάω όλη μέρα, όλη την ώρα και νιώθω πάρα πολύ τυχερή που σε γνώρισα και πολύ γαμάτη που σε ακολουθούσα σαν creep εκείνη την ημέρα. Πραγματικά. Πάρα πολύ χαίρομαι για αυτή μου την... Κοίτα, ήσουν τόσο stealth που ούτε είχα καταλάβει ότι με ακολουθούσε κάποιος. Γεια! Νομίζω ότι είχα σταματήσει και δεν έκανα ένα break για μένα ή κάτι και με... Εγώ μου έκανες πρέπει να τον προλάβω. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Και σε ευχαριστούμε και σε σένα. Ναι, κατάλαβες. Ναι, κατάλαβες.